είναι πώς είναι κεντυμένο, αλλά φαντάζομαι τώρα τόσο ψηλό κεντυμένο και έχει ένα μπριγιάνο. Όνειρο. Αυτό είναι χρησιμότερο. Αυτό είναι 2,5 ώρες πριν, ας πούμε. Ήταν του παππού, είναι και ίσως και από τα λίγα που σώθηκαν που φέραν από εκεί. Πρέπει να το μεταβιβάσει. Αυτό, καμιά φορά, ναι, παιδάκι εγώ δεν έχω και δεν νομίζω ότι θα κάνω, αλλά έχει ο αδελφός μου 2. Το ένα δεν γεννήθηκε, το αφήνει. Και λέω κάποια φορά, προχτές ο αδελφός μου βαρούσε τα χαλιά έτσι. Θα κάθεσαι να ανοίξω και κεφάλι. Τι δεν είναι γνωριμισμένη και η σχετική διαφορά.